Ο πόλεμος στην Ουκρανία συνεχίζεται με ιδιαίτερη σφοδρότητα, με πλήγματα να σημειώνονται εκατέρωθον κυρίως κατά στρατιωτικών στόχων, με κάποια από αυτά να έχουν το χαρακτήρα εκδίκησης από πλευράς Ουκρανών, ιδίως όταν έχει προηγηθεί ρωσικό χτύπημα κατά αμάχων πολιτών, κάτι το οποίο αποτελεί μέρος της τακτικής της Μόσχας, προκειμένου να καυθεί το ηθικό του Ουκρανικού λαού και να χαθεί η εμπιστοσύνη του προς τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας του. Σύμφωνα με το Κέντρο Στρατηγικής Επικοινωνίας και Ασφάλειας Πληροφοριών της Ουκρανίας, ισχυρίστηκε σε tweet στις 14 Ιουλίου ότι ένα ουκρανικό HIMARS MLRS κατέστρεψε το ρωσικό εκτοξευτίας 400 που επιτέθηκε στην πόλη Κραματόρσκ στην περιφέρεια του Ντόνεσκ στις 27 Ιουνίου. Οι φωτογραφίες που δημοσίευσε η Starcom έδειχναν έναν εντελώς απανθρακωμένο εκτοξευτή S-400. Ο Περιφερειάρχης, Παύλο Κυριλένκο, ανακοίνωσε τότε ότι η επίθεση προκάλεσε επίσης ζημιές σε 18 πολυόρφα κτίρια, 65 σπίτια, 5 σχολεία, 2 νηπιαγωγεία, ένα εμπορικό κέντρο, ένα διοικητικό κτίριο και μια δομή αναψυχής. Στον απόϊχο της επίθεσης, οι προκαταρκτικές εκτιμήσεις και ανοιχτές πηγές πληροφοριών ανέφεραν ότι η επίθεση πραγματοποιήθηκε με χρήση πυράβλων εδάφους αέρος S-300. Ωστόσο, αργότερα η επίθεση αποδόθηκε στους βαλιστικούς πυράβλους μικρού βεληνικούς Ισκάντερ. Το Κραματόρσκ πιθανότατα έγινε στόχος, επειδή είναι μια πόλη πρώτης γραμμής που φιλοξενεί το περιφερειακό αρχηγείο του Ουκρανικού στρατού. Η πόλη βρίσκεται μόλις 55 χιλιόμετρα από την πρώτη γραμμή και τον Μπαχμούτ, στην περιφέρεια του Ντόνετσκ. Για τον ίδιο λόγο, το Κραματόρσκ ήταν συχνό στόχος των ρωσικών πυράβλων. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία του ισχυρισμού της Ουκρανίας να εκδικηθεί το Κραματόρσκ καταστρέφοντας τους S-400 είναι το γεγονός ότι το χτύπημα πραγματοποιήθηκε χρησιμοποιώντας ένα εκτοξευτή HIMARS. Αυτή η εξέλιξη έρχεται εν μέσω αναφορών ότι οι HIMARS και οι πύραυλοι τους έχουν καταστεί ως επιτοπλίστων αναποτελεσματικοί από τη Ρωσία. Ήταν για πρώτη φορά τον Ιανουάριο του 2023 που οι ισχυρισμοί ότι ένας ρωσικός εκτοξευτής S-400 καταστράφηκε εμφανίστηκαν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο εκπρόσωπος της Ουκρανικής Πολεμικής Αεροπορίας, Γιούρι Νιχάτ, υποστήριξε τότε ότι οι ρωσικές δυνάμεις προτιμούν να αναπτύξουν τα πιο άφθονα S-300 εναντίον χερσαίων στόχων, αλλά και τους S-400 κάποιες φορές. Σύμφωνα με προηγούμενες αναφορές, οι αντιαεροπορικοί πυράβλοι S-400 48N6DM στόχευσαν το Κίεβο, την πρωτεύουσα της Ουκρανίας, στις 14 Ιανουαρίου του τρέχοντος έτους. Οι πύραυλοι S-400 που εκτοξεύτηκαν τότε πιθανότητα προέρχονταν από την αεροπορική βάση Ζιάμπροβκα στη Λευκορωσία. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας.